Καλό μεσημέρι, Νικήτα, κυρίες και κύριοι. Βρισκόμαστε σήμερα το δημιουργό μας έφερε στον ωραίο Πεδουλά, όπου εδώ οι κάτοικοι ξύπνησαν, Νικήτα μου, με πλην 6 βαθμούς Κελσίου. Και όπως βλέπεις και εσύ, κάθονται εδώ δίπλα στον τζάκι στο καφενείο του χωριού και ζεστρώνονται με τα ξύλα και τη ζέστη, επειδή δεν έχουν κάποια άλλη λύση και με παραδοσιακή ζημανία. Έχουμε λίγους από εδώ κατοίκους να μιλήσουμε λίγο μαζί τους πώς παίρνουν τις κρύες νύχτες του χειμώνα. Αφού χθες ήταν η πιο κρύα νύχτα του χειμώνα. Καλημέρα σας. Πώς ξυπνήσατε σήμερα το πρωί? Με το κρύο. Ήταν παγωνιά. Σας αφήκαμε τις σωλήνες ανοιχτές να τρέχει το νερό για να μην σπάσουν οι σωλήνες. Ήταν πολύ κρύο. Αφήσαμε, εγώ χρησιμοποιώ θέρμαση. Αφήσαμε τη θέρμαση όλο το βράδυ. Τώρα σήμερα έβγαλε λίγο ήλιο. Ήρθα εδώ να κάνω ένα μικρό περίβατο για να γυρίσω σπίτι. Έτσι περνούμε κάθε μέρα. Δεν μπορούμε να βγούμε έξω. Τα αυτοκίνητα δεν μπορούν να κυκλοφορήσουν. Οι δρόμοι είναι πολύ ολισθηροί. Είπαμε να δούμε και κανέναν πλάσμα να δώσουμε στον Πεδουλά. Πάμε δίπλα στην κυρία Φρόσο. Κυρία Φρόσο, ναι. Εσείς πώς ξύπνησατε το πρωί, κρύο? Είναι πολύ κρύο. Πράγματι, αν δεν έρθεις εδώ στο χωριό να το δεις, να το ζήσεις, δεν μπορείς να το συνειδητοποιήσεις πόσο κρύο υπάρχει στο χωριό. Η θερμάσεις 24 ώρων, τον τζάκι δεν σβήνει καθόλου μέχρι να κοιμηθούμε. Τι να πούμε άλλο, πρέπει να ανεβήσεις στο χωριό για να καταλάβεις πόσο δύσκολα περνούμε. Οι δρόμοι είναι ολισθηροί πολύ, ψες ήταν κλειστοί οι δρόμοι. Καθόμαστε δίπλα από τον τζάκι, με λίγους κατοίκους που έρχονται εδώ κοντά μας για να ζεσταθούν και λίγο, να μιλήσουν λίγο οι χωριανοί, 10-20 άτομα που είναι εδώ, οι πλήστοι ηλικιωμένοι. Αυτά περνούμε. Προσπαθούμε. Εσείς το ξύπνησα το πρωί κρύο? Ξύπνησα πρωί, ήταν κρύο πολύ και λέω, παραδείγματος χάρη, γιατί να κάθομαι μπροστά από το τζάκι ή από τη θέρμαση ή να μείνα μες στο κρεβάτι. Και έτσι εγλίτωσα λίγο πετρέλαιο, λίγο θέρμαση για να περάσουμε το χρόνο. Αν δεν μας δώσουν επίδομα για τη θέρμαση, θα υποφέρομαι πάρα πολύ εγώ και οι υπόλοιποι χωριανοί. Ήρθα στο καφέ και σας βρήκαμε τη ζιβανία. Έτσι ζεστρένεστε εδώ. Τι να κάνω, η ζιβανία είναι το πιο φτηνό. Για μας είναι το πιο φτηνό αυτό, να πιούμε λίγη ζιβανία και να πάμε πιο πολύ να πάμε στο κρεβάτι πάλι. Για να ζεστρένομαστε. Εσείς, κρύο. Κρύο πολύ, περνούμε την ημέρα μας εδώ. Πού να πάμε? Να βγούμε δίπλα στον τζάκι με τη ζιβανία. Αυτά. Πού να πάμε? Δουλειά δεν έχει. Πάτε δουλειά, πάτε, ή είναι δύσκολο να πάτε στις δουλειές? Εδώ παίρνουμε την ημέρα μας. Για όσον χιονίζει. Ναι, κοίτα, έχουμε και δίπλα μας τον κοινοτάρχη εδώ του Πεδουλά, τον κύριο Μάριο. Αν μπορεί. Βεβαίως, να καλημέρα, το ακούσουμε κύριο, κύριο Μάριο. Πώς ξυπνήσατε σήμερα το πρωί? Σήμερα το πρωί ξυπνήσαμε με πλην 5 με 6 βαθμούς. Οι δρόμοι όλοι ήταν παγωμένοι. Μετά τις 7.30 μαζί με το γραμματέα του Συμβουλίου δώσαμε γύρω το χωριό, θα βάλαμε γύρω στα 500 κιλά αλάτι στους δρόμους, να μπορέσουν κάποια αυτοκίνητα να κυκλοφορήσουν. Είχαμε και ένα περιστατικό, έπρεπε να πάει το ασθενοφόρο να πάρει κάποιον ασθενή στη Λευκοσία, έπρεπε να απεγκλωβιστεί το ασθενοφόρο να μπορέσει να κυκλοφορήσει. Οι συνθήκες είναι δύσκολες, οι πρωινές ώρες είναι πολλά χαμηλές οι θερμοκρασίες, παγετός όλο το χωριό. Εντάξει, αναμένουμε τώρα και με έναν αίτημα που είχαμε τις τελευταίες μέρες για το να επανέλθει το επίδομα της θέρμασης. Ευτυχώς ανταποκρίθηκε ο Επίτροπος Ορεινών Κοινοτήτων κ. Γιαννάκης Παπαδούρης και θα έχουμε μια σύσκεψη την άλλη εβδομάδα στην Κυπερούνταν οι κοινοτάρχες των Ορεινών Περιοχών με αίτημα μας να επανέλθει το επίδομα θέρμασης που σταμάτησε το 2012. Υπάρχουν και άλλα προβλήματα στο χωριό? Προβλήματα ιδιαίτερα όχι, εντάξει, θέλει πολύ προσοχή η διακίνηση του κόσμου, τα αυτοκίνητα να προσεκτικά ο κόσμος, ειδικά τις πρωινές ώρες υπάρχει πολύ παγετός, οι θερμοκρασίες πολλά χαμηλές. Κατά τα άλλα περνούμε εντάξει, ας πούμε. Εδώ δίπλα στον τζάκι. Στον τζάκι, ο κόσμος δεν πάει δουλειά, δεν μπορείς να δουλέψεις με θερμοκρασίες πλην 3, πλην 4, πλην 5, πού να πάει να δουλέψεις? Δηλαδή οι οικοδομικές εργασίες έχουν σταματήσει όλες, οι εξωτερικές εργασίες όλες. Ο κόσμος περιορίζεται στο σπίτι του, στο καφενείο, κάπου να περάσει την ώρα του. Οι γεωργοί δεν μπορούν να πάνε στα χωράφια του. Είναι εποχή που ο κόσμος πρέπει να κλαδέψει, να βάλει τα λοιπάσματα του. Πού να πάει έτσι
δύσκολα τα πράγματα. Μάλιστα. Είναι δύσκολα. Αυτά είναι για τον Πεδρό Νικήτα, δύσκολα τα πράγματα. Λοιπόν, ακριβώς και πρέπει θα να. Θα προσπαθήσουμε να βγούμε και προς τα έξω για να δώσουμε λίγες εικόνες μαγευτικές από το χιόνι εδώ στον Πεδουλά. Ωραία. Αργότερα και θα ξεκάμε μια καλύτερη σύνδεση και πιο μετά. Ωραία. Αργότερα με το που θα βγείτε εκτός, θα τα ξαναπούμε.